Από την Lucasfilm Games, το adventure αυτής της εβδομάδας. Πρόκειται για το Secret of the Monkey Island, ένα παιχνίδι με αρκετά πρωτότυπη υπόθεση. Παίζεται το ρόλο ενός ανθρώπου που φιλοδοξεί να γίνει πειρατής. Ωστόσο, το να βγει κανείς στην παρανομία δεν είναι τόσο εύκολο πράγμα. Έτσι, όταν πηγαίνετε να προσληφθείτε στο πλήρωμα ενός πειρατικού καραβιού, οι αρχηγοί πειρατές σας βάζουν 3 αποστολές. Να νικήσετε την Sword Master του νησιού Μελή, να βρείτε κάποιον θησαυρό και να κλέψετε κάτι από το σπίτι του κυβερνήτη του νησιού που είναι γυναίκα. Εσείς πετυχαίνετε και στις 3 αποστολές, καλά τώρα, αλλά το φάντασμα ενός πειρατή απαγάγει την κυβερνήτη την οποία ερωτευτήκατε όταν μπήκατε σπίτι της. Οι κίνδυνοι του επαγγέλματος βλέπετε. Έτσι πρέπει να αγοράσετε και να επανδρώσετε ένα πλοίο για να ελευθερώσετε την αγαπημένη σας. Αυτά συμβαίνουν στο πρώτο μέρος της περιπέτειας. Στο δεύτερο μέρος πρέπει να οδηγήσετε το πλοίο σας στο νησί των Πυθίκων, στο Monkey Island δηλαδή, έχοντας να αντιμετωπίσετε τα άγνωστα νερά και ένα πλήρωμα που σας κάνει το βίο αβίωτο. Το τρίτο μέρος της περιπέτειας περιέχει και την τελική δράση. Φτάνετε στο νησί των Πυθίκων, όπου και θα αντιμετωπίσετε το τρομερό φάντασμα του πειρατή Λετσάκ. Θα πρέπει να καταφέρετε να συνεννοηθείτε με τους κανιβάλους ηθαγενείς πριν γίνετε σούπα και να περάσετε από 40 κύματα πριν κατορθώσετε να ελευθερώσετε την αγαπημένη σας. Το Secret of Monkey Island επικοινωνεί με τον παίχτη με τον ίδιο σχεδόν τρόπο που επικοινωνούσε και το Indiana Jones. Έχουν όμως γίνει αρκετές βελτιώσεις αφού έχουμε όλες τις εντολές και ένα μεγάλο μέρος του inventory στην οθόνη. Επίσης, όταν πηγαίνετε το κερσοράκι του ποντικού επάνω σε κάποιο αντικείμενο, ενεργοποιούνται αυτόματα κάποιες εντολές που χρησιμεύουν εκεί, πράγμα που θα σας διευκολύνει αρκετά. Το παιχνίδι έχει και μία πρωτοτυπία. Η έκβαση των μονομαχιών εξαρτάται από το πόσο προσβάλλετε τον αντίπαλό σας με τα λόγια. Έτσι, όταν ξεφαμαχείτε με κάποιον, αυτός σας λέει μία βρισιά. Αν το απαντήσετε ανάλογα, κερδίζετε έδαφος ή χάνετε, αν η προσβολή που θα του πετάξετε δεν είναι αρκετά καλή. Στα ατού του παιχνιδιού κατατάσσεται και το πολύ καλό χιούμορ του μαζί με τα καλοσχεδιασμένα γραφικά. Υπάρχει αρκετό animation, ενώ στο μεγαλύτερο μέρος του παιχνιδιού κατευθύνετε τον ήρωά σας με εντολές.